Είδες. Ο γιατρός λέει πως πέθανε από την καρδιά της. Αν δεν ήταν τόσο παράλογη, αν δεν είχε αρχίσει να φωνάζει, να μας εκβιάζει. Κάναμε αυτό που θα έκανε όλος ο κόσμος. Αν δεν είχε την καρδιά της. Αν δεν της κοστούσαμε λεφτά, αν δεν είχε αρρωστήσει το παιδί της, αν δεν την είχαμε ξεχάσει. Ο γιατρός λέει πως ήταν καταδικασμένη. Καταδικασμένη από το Θεό, αλλά την εκτελέσαμε εμείς. Για να σώσουμε τα προσχήματα. Την ανύπαρκτη αξιοπρέπειά μας. Μας τα αθώες. Όχι. Φτάνουνε πια τα ψέματα. Είπαμε και το τελευταίο και θα το πληρώσουμε ακριβά. Όχι όμως τόσο ακριβά όσο η Κατερίνα. Λοιπόν, ας μην αρχίσουμε να παρασταίνουμε τις αθώες και τα θύματα. Γιατί δεν είναι μας λυπάται κανείς, αλλά μας χαίρεται. Χλώη, θα πας. Ναι, μαμά.